Να ξεκινήσουμε από τη συνάδελφο την Αδαμαντία Τελειόλιου που έχουμε εδώ. Να την καλημερίσουμε. Καλώς την Αδαμαντία. Χαιρόμαστε. Ήρωας πολέμου. Χαίρομαι για πολλά πράγματα. Πρώτον, η Αδαμαντία είναι ένα νέα συνάδελφος, εξαιρετική όμως συνάδελφος. Ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Τα πιστεύω, να είστε σίγουροι. Ευχαριστώ. Ότι δεν τα έλεγα, δεν τα πίστευα. Πολύ καλή, με πολύ καλή παρουσία, αξιοπρεπέστατη και πολύ δυναμική. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Λοιπόν, η κυρία Αγγιόλη είναι μαζί μας. Γιατί η Αδαμαντία έμεινε 6 μήνες στο Κίεβο. Θα ανοίξουμε λίγο, είναι ένας χρόνος ακριβώς από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Έχουμε τον κύριο Δεσποτόπουλο, τον εθνολόγο μας είναι εδώ, να τον καλημερίσουμε για να τα δούμε όλα. Έχουμε και άλλους προσκεκλημένους όμως, παιδιά. Λοιπόν, μπορούμε να τις δούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το φίλο μας, τον Θανάση τον Αυγερινό και τον Παντελή τον Βαλασόπουλο. Καλημέρα, παιδιά, καλημέρα. Τους αγαπητούς συναδέλφους, οι οποίοι είναι εδώ για να δείξουμε λίγο το θέμα με την Ουκρανία. Να δούμε τι γίνεται. Για κάνε μας καταρχήν, επειδή σε είδαμε σε πολλά ρεπορτάζ, Αδαμαντία, πραγματικά και στον αέρα εδώ, σε αυτή την εκπομπή, όπου είχε βομβάρισει το Κίεβο, θυμάμαι. Ήταν η μέρα με την επίθεση με τα drones. Ήταν Οκτώβριος. Ουσιαστικά είχαν περάσει οι αρχικές φάσεις του πολέμου. Είχαν περάσει οι πυραυλικές επιθέσεις, είχαμε καταγράψει. Ήταν λοιπόν η περίοδος εκείνη που χρησιμοποιούνταν τα ιρανικά drones από ό,τι ξέρουμε και με αυτά οι Ρώσοι, όπως λένε οι ουκρανικές αρχές, προσπαθούσαν να χτυπήσουν τουλάχιστον ενεργειακές υποδομές. Εμείς ήμασταν εκεί, ήταν στο κέντρο του Κιέβου, σε μια μικρή απόσταση από την πλατεία, με στόχο βέβαια μια ενεργειακή υποδομή που ήταν δίπλα, ωστόσο χτύπησε διπλανή πολυκατοικία και σκοτώθηκαν άμαχοι. Μεταξύ των οποίων Βικτόρια, έχει και όνομα, έγκυος γυναίκα, περίμενε το πρώτο της παιδί με τον άντρα της την περίοδο αυτή. Ήταν η χειρότερη στιγμή εκεί, που έζησες εσύ τουλάχιστον? Νομίζω ήταν μια συγκλονιστική στιγμή, διότι είχε γίνει μια επίθεση νωρίς το πρωί. Κατάλαβα πού είναι το σημείο. Πήρα τους συνεργάτες μου, τον Δημήτρη, τον Διόπλο, τον Νίκο Καραπαναγιώτη. Πήγαμε κατευθείαν εκεί. Ήμασταν οι πρώτοι που φτάσαμε. Κάνουμε την πρώτη σύνδεση εδώ στην εκπομπή μαζί. Είναι αυτό και τα πλάνα που βλέπουμε, ότι έχει χτυπηθεί ενεργειακή υποδομή και στη συνέχεια παραμένουμε στο σημείο για να δούμε τις εξελίξεις και έχουμε συνεχώς αφήξεις drones. Και ουσιαστικά χτυπήθηκαν πολυκατοικίες στο απέναντι πεζοδρόμιο. Θυμάμαι τους στρατιώτες με τα όπλα που προσπαθούσαν να πυροβολήσουν τα drones. Ναι, και εμείς τα θυμόμαστε. Κάπως ήταν εκεί για συνεμάδες στον αέρα. Βαράγανε πάνω από τα βασαστέρνα. Βαράγανε εκεί και ήταν σε απόσταση 20 μέτρων, ας πούμε, από το σημείο που βρισκόμασταν και εμείς εκείνη τη στιγμή. Η πολυκατοικία είχε καταστραφεί, κυρίως ακόμη όχι μόνο και οι πανόροφοι, γιατί τα drones είχαν αυτό το αρνητικό, ότι οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να καλυφθούν μόνο από τους υψηλότερους ορόφους πολυκατοικίας, αλλά και στους μεσαίους. Δεν ήξερε κανείς που θα χτυπήσουν αυτά. Οπότε κάποια στιγμή έχουν ειδοποιήσει από τον ασύρματο οι πυροσβέστες και οι άνθρωποι της έκτακτης ανάγκης. Με σμπρώχνουν, δεν φαίνεται στην κάμερα, να φύγω. Οπότε αρχίζουμε και τρέχουμε όλοι μαζί με τους ανθρώπους έκτακτης ανάγκης για να πάμε σε ένα πρόχειρο καταφύγιο εκεί. Αλλά οι εκρήξεις ήταν δίπλα μας. Ήταν σε απόσταση 20 μέτρων με νεκρούς και τραυματίες. Στη συνέχεια ακολούθησε η διαδικασία της ανάστασης των νεκρών από μέσα, με τους ανθρώπους εκεί να δουλεύουν επί ώρες και τις σιρήνες συνέχεια. Μετά από 2 ώρες ξανά σιρήνες. Περιμέναμε νέα επίθεση, αεροπορικό συναγερμό συνέχεια. Οπότε είναι τα πλάνα εδώ που βλέπουμε. Πραγματικά ήταν. Μπορούμε να ακούσουμε και ήχο. Πάμε να ακούσουμε λίγο ήχο από τη μετάδοση εκείνης της μέρας. Εμπόλεμη ζώνη πλέον, συνεχείς αφίξεις, συνεχή τα χτυπήματα και φοβούνται φυσικά και για νέα χτυπήματα. Αυτό που λέμε όλες τις ημέρες, ακόμη και για μαζικούς βομβαρδισμούς. Το Κίεβο δηλώνει όλες αυτές τις μέρες έτοιμο να αντιμετωπίσει οτιδήποτε και αν συμβεί, με τις υπηρεσίες να βρίσκονται επιποδός. Τους πολίτες τρέχουν πανικόβλητοι, προφανώς έρχεται νέο ντρόουν, κάτι βλέπουν, κάτι παρατηρούν. Γινόμαστε και εμείς μάρτυρες, γιατί οι εκρήξεις τις ακούμε. Τρέχουν όλοι σε ένα σχεδόν καταφύγιο, δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι, προκειμένου να έχουμε και εικόνα, αλλά να μπορέσουμε να έχουμε και την ασφάλειά μας. Αυτή είναι μια συγκλονιστική περιγραφή, εδώ σε αυτή την εκπομπή έγινε και έχεις κάνει μεταδόσεις σε όλες τις εκπομπές βέβαια του σταθμού και στο δελτίο ειδήσεων κυρίως. Αλλά ήταν πραγματικά πολύ
πώς να το πω, πολύ χαρακτηριστική της φρίκης που βιώνει όλος ο Ουκρανικός λαός εκεί, έτσι. Και ήταν. Πόλεμος, αγόρι μου. Πόλεμος. Και από τη μια μεριά και από την άλλη. Έτσι είναι. Και από τις δυο πλευρές. Το ζήτημά μας είναι ότι εδώ. Σε άκουγα χθες, πήρες μια αποκλειστική συνέντευξη από τον κύριο Ποντόλιακ, τον εκπρόσωπο του Ζελένσκι. Έχεις πάρει πολλές συνέντευξεις. Χθες όμως μου έκανε εντύπωση ότι ουσιαστικά ο Ποντόλιακ αυτό που είπε είναι ότι δεν διαπραγματευόμαστε. Αν καταλαβαίνω καλά. Αυτό είναι δεν ήταν κάθετος. Ήταν κάθετος ότι αν πούμε ότι σε αυτό το χρονικό σημείο θα διαπραγματευτούμε, σημαίνει ότι νομιμοποιούμε ουσιαστικά όσα έχει κάνει η Ρωσία όλο αυτό το διάστημα. Σαν να τους λέμε ότι καλά κάνατε και μπήκατε, ας πούμε, στη χώρα μας και κάνετε τις καταστροφές. Σαν να μην έχει νόημα, λέει, όλη η υπεράσπιση της πατρίδας μας που κάναμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Και έχει την πάγια θέση ότι τα σύνορα της πατρίδας του πρέπει να φτάσουν εκεί που ήταν το 1991 και μόνο τότε θα μπορέσουν να καθίσουν στο τραπέζι. Εντάξει, με αυτή τη θέση θα πάνε στις διαπραγματεύσεις. Πάμε να τον ακούσουμε λίγο τον κύριο Ποντόλιακ, τι είπε στην Αδαμαντία Δηλιόλιου. Поэтому, безусловно, после года войны, имея качественную армию, имея мобилизованное общество и государственную систему управления, мы контролируем ситуацию. То есть любой переговорный процесс перечеркнет все, что мы год делаем, защищая свою страну. Переговорная позиция сегодня идет, формирование переговорной позиции идет на поле боя. Безусловно, если мы освобождаем свою территорию, выходим на границы 1991 года, тогда возможен переговорный процесс в рамках обсуждения следующих вопросов. Это зона демилитаризации вдоль границ, это репарационные многолетние выплаты, потому что именно Россия разрушала экономику, а не кто-то другой, имеется в виду инфраструктуру, экономику, разрушала здания, жилые здания, ну то есть социальную инфраструктуру. Так мы готовы воевать за свою территорию, услышьте в конце концов нас. Это единственное правильное поведение для таких стран, как Украина. Δεν ξέρω αν ήταν επειδή ακριβώς είναι ένας χρόνος πλέον ή από αυτό επηρεασμένος, ήταν πολύ σκληρός ο Ποντόλιακ χθες. Πρόσεξε να δεις. Ποτέ δεν πας σε διαπραγμάτευση λέγοντας ότι εγώ παιδιά πάω, αλλά δύο επαρχίες που τις έχουν οι Ρώσοι τις αφήνω σε αυτούς. Τελείως. Ίσα ίσα. Που όσο πιο κοντά πλησιάζουμε στον χρόνο της διαπραγμάτευσης, τόσο πιο σκληρές είναι οι μάχες για να κατοχυρώσουν μεγαλύτερα πλεονεκτήματα πάνω στο τραπέζι.